Καλώς στην παρουσίαση της πλατφόρμας συναλλαγών FX Pro C-Trader. Η πλατφόρμα FX Pro C-Trader αποτελεί μια καινοτόμα πλατφόρμα που έχει σχεδιαστεί με βάση τη λογική ότι ο trader ενδιαφέρεται αποκλειστικά για το trading. Αυτό σημαίνει ότι ενσωματώνει κορυφαίες λειτουργίες που διευκολύνουν τον trader στην καθημερινή του ασχόληση με τις αγορές. Αυτός είναι και ο λόγος που το C-Trader έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη των επαγγελματιών traders αλλά και των προγραμματιστών αυτοματοποιημένων συναλλαγών. Το C-Trader διακρίνεται για τη λειτουργικότητά του, καθώς επιτρέπει στον trader να έχει άμεση και εύκολη πρόσβαση σε όλες τις ισοτιμίες, καθώς και σε χρυσό και ασήμι, εύκολη ανάγνωση, χρήση και επεξεργασία των γραφημάτων, καθώς και ποικίλες μορφές εντολών προσβάσιμες όλες μέσα από ένα κλικ. Ξεκινώντας από τα αριστερά της πλατφόρμας, μπορούμε να δούμε όλα τα προϊόντα τα οποία περιέχει η πλατφόρμα FX Pro C-Trader, όπως είναι όλα τα ζεύγη ισοτιμιών χρυσός και ασήμι, καθώς και σημαντικές πληροφορίες για αυτά, όπως για παράδειγμα το spread που υπάρχει αυτή τη στιγμή για τραπεζική αγορά, την επιλογή να προσθέσουμε τη συγκεκριμένη ισοτιμία στο χαρτοφυλάκιό μας, την επιλογή να ανοίξουμε ένα νέο γράφημα, την επιλογή να ανοίξουμε το παράθυρο εντολών για να δημιουργήσουμε μια καινούργια εντολή και την επιλογή να δούμε κάποιες επιπλέον πληροφορίες για τη συγκεκριμένη ισοτιμία. Εάν κάνουμε trading σε συγκεκριμένα ζεύγη, τότε πατώντας το αστεράκι μπορούμε να τα προσθέσουμε στο χαρτοφυλάκιό μας. Εάν προσθέσουμε και την ισοτιμία στερλίνας με το δολάριο πατώντας πάλι το αστεράκι στα αριστερά και στη συνέχεια πάμε στην περιοχή αγαπημένα, μπορούμε να δούμε αυτές τις δύο ισοτιμίες να έχουν προσθεθεί στο χαρτοφυλάκιό μας και έτσι μπορούμε να κάνουμε ευκολότερο το trading. Μία όμως από τις σημαντικότερες καινοτομίες της πλατφόρμας FX Pro C-Trader είναι η δυνατότητα που δίνει στον trader να δει τις τιμές και το liquidity που υπάρχει στην αγορά. Για κάθε διαφορετική ποσότητα υπάρχει και διαφορετική τιμή, είναι το liquidity όπως αυτό έρχεται από την διατραπεζική αγορά. Αυτή τη δυνατότητα μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε καλύτερα εάν επιλέξουμε αυτή την επιλογή που βλέπουμε στο C-Trader. Επομένως μπορούμε να εκτελέσουμε εντολές γρήγορα στην τιμή που έρχεται εκείνη την ώρα στη διατραπεζική σε μια συγκεκριμένη ποσότητα, χωρίς να αναγκαστούμε να πάμε σε αυτό το συγκεκριμένο παράθυρο. Διαφορετικά μπορούμε να προκαθορίσουμε την ποσότητα της εντολής που θέλουμε και στη συνέχεια να ανοίξουμε μια νέα εντολή. Μια επιπλέον χρήσιμη δυνατότητα που δίνει η πλατφόρμα FX Pro C-Trader είναι ένας trader μπορεί να δει το καθαρό αποτέλεσμα όλων των θέσεων που έχει για τη συγκεκριμένη ισοτιμία. Για να δούμε καλύτερα το παράδειγμα, ανοίγουμε κάποιες επιπλέον θέσεις στη συγκεκριμένη ισοτιμία. Όπως βλέπουμε εδώ έχουμε το σύνολο των θέσεων και αυτή εδώ η επιλογή μας δείχνει το καθαρό αποτέλεσμα όλων αυτών των θέσεων. Δηλαδή το αποτέλεσμα που έχουμε από όλα τα buy και όλα τα sell που έχουμε στην ισοτιμία ευρώ-δολάριο. Εάν επιλέξουμε για παράδειγμα να κλείσουμε όλες τις θέσεις buy που έχουμε στην ισοτιμία ευρώ-δολάριο, τότε πατώντας την εντολή close buy position θα κλείσουν όλες οι θέσεις buy που έχουμε και θα μείνουμε μόνο με τις θέσεις sell. Στην περιοχή των γραφημάτων, η οποία επίσης περιλαμβάνει αρκετές καινοτομίες που έχουν ως στόχο την εύκολη και γρήγορη τοποθέτηση των εντολών, βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι όλα όσα χρειάζεται ένας trader για να ανοίξει, να κλείσει ή να παραμετροποιήσει μια εντολή βρίσκονται πάνω στο γράφημα. Ο πρώτος τρόπος με τον οποίο ένας trader μπορεί να ανοίξει μια θέση στη συγκεκριμένη επιλογή είναι από αυτή εδώ την επιλογή στην κορυφή του γραφήματος, όπου αφού προκαθορίσει από την αρχή την ποσότητα που θα ήθελε να κάνει trading, στη συνέχεια πατώντας buy ή sell μπορεί να ανοίξει μια εντολή, η οποία εντολή φαίνεται στο γράφημα και αφού βάλουμε τον cursor πάνω μπορούμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Υπάρχει όμως μια επιλογή η οποία διευκολύνει σημαντικά τους traders που θέλουν να κάνουν trading σε ανακοινώσεις ή σε γενικότερες συνθήκες αυξημένης μεταβλητότητας. Η επιλογή αυτή από αυτό εδώ το εικονίδιο επιτρέπει στον trader να προκαθορίσει stop loss και take profit από τη στιγμή που θα ανοίξει μια συγκεκριμένη εντολή. Εάν στο παράδειγμα αυτό ενεργοποιήσουμε την εντολή αυτή με stop loss και take profit στα 50 pips, τότε η επόμενη εντολή που θα ανοίξουμε θα δείτε ότι αυτόματα θα έχει stop loss και take profit. Η εντολή ενεργοποιήθηκε, take profit και stop loss. Εάν στη συνέχεια θέλουμε να αλλάξουμε αυτά τα δύο, τότε μπορούμε να πειράξουμε το take profit και να το βάλουμε υψηλότερα, μπορούμε να πειράξουμε το stop loss και να το βάλουμε χαμηλότερα. Στη συνέχεια μπορούμε να ανοίξουμε για παράδειγμα μια νέα εντολή, να είναι εντολή sell, θα ανοίξει αυτόματα, θα υπάρξουν πάλι εντολές stop loss και take profit, μπορούμε επίσης και αυτές να τις παραμετροποιήσουμε ανάλογα. Εάν κάποια από τις δύο εντολές δεν μας αρέσει, μπορούμε με το χ
να κλείσουμε μία από τις εντολές αυτές που έχουμε βάλει και στη συνέχεια να μείνουν όλες οι επόμενες. Ένας ακόμα τρόπος για να βάλουμε μία εντολή είναι, αφού επιλέξουμε τον κέρσορα, να βάλουμε τον κέρσορα στο σημείο που θέλουμε και στη συνέχεια να πατήσουμε δεξί κλικ. Αν υποθέσουμε ότι βάζουμε τον κέρσορα σε αυτό το σημείο, δεξί κλικ και μας δίνει τη δυνατότητα για δύο εντολές. Είτε να πουλήσουμε υψηλότερα είτε να αγοράσουμε υψηλότερα. Εάν υποθέσουμε ότι θέλουμε να πουλήσουμε υψηλότερα, πατώντας το Sell Limit, ανοίγει το παράθυρο εντολών. Μπορούμε να προκαθορίσουμε Stop Loss και Take Profit. Ας υποθέσουμε ότι βάζουμε Stop Loss στα 20 pips και Take Profit στα 40 pips. Μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια που υπάρχει σε αυτό εδώ το παράθυρο είναι ότι στο C-Trader, προκαθορίζοντας το Stop Loss και το Take Profit, μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε ακριβώς πόσο ποσοστό του λογαριασμού μας είναι η συγκεκριμένη θέση που θέλουμε να ανοίξουμε. Για παράδειγμα, αν ανοίξουμε μια θέση 10.000 ευρώ στο 1.11.14 που έχουμε επιλέξει και επιλέξουμε Stop Loss και Take Profit μείον 20 και 40 pips, αντίστοιχα τότε σε περίπτωση που ενεργοποιηθούν αυτές οι εντολές, τι θα έχουμε κερδίσει και τι θα έχουμε χάσει, και σε ποσοστό αλλά και σε ευρώ. Αφού τα φτιάξουμε και αυτά, πατάμε Sell και η εντολή ενεργοποιείται. Ένας επιπλέον τρόπος για να πραγματοποιήσουμε μία εντολή, εφόσον έχουμε παραπάνω χρόνο και δεν χρειάζεται να είμαστε αρκετά γρήγοροι, είναι να πατήσουμε το κουμπί F9 στο πληκτρολόγιό μας και αυτόματα ανοίγει πάλι το παράθυρο που είδαμε προηγουμένως. Αφού και εδώ προκαθορίσουμε την ποσότητα που θα θέλαμε, επιλέγουμε Stop Loss και Take Profit και στη συνέχεια, αφού πατήσουμε Buy ή Sell ανάλογα με τι θέλουμε να είναι η εντολή, αυτή περνάει στο γράφημα. Εκτός από όλα τα παραπάνω όμως, η πλατφόρμα FX Pro C-Trader αποτελεί την πρώτη επιλογή των επαγγελματιών trader, κυρίως λόγω των δυνατοτήτων διαχείρισης των θέσεών τους. Ας δούμε μερικές μοναδικές επιλογές διαχείρισης μιας θέσης. Αν ένας trader έχει μια ανοιχτή θέση και κρίνει ότι η αγορά κινείται με σημαντικό momentum υπέρ της θέσης αυτής και θα ήθελε να διπλασιάσει την ποσότητα που έχει στη συγκεκριμένη θέση, τότε πάρα πολύ εύκολα με την επιλογή που έχει τα δύο βελάκια ανωδικά, εάν ένας trader την επιλέξει, τότε η θέση ευρώ-δολάριο 20.000 sell θα γίνει αυτόματα 40.000 sell, δηλαδή θα έχουμε 20.000 επιπλέον, με την μέση τιμή να αναπροσαρμόζεται πλέον στις τιμές αυτών των δύο εντολών που έχουμε. Αντιθέτως, αν έχουμε αυτή την εντολή που είναι ευρώ-δολάριο 10.000 buy και κρίνουμε ότι η θέση μας είναι λάθος και αντί να την κλείσουμε θα θέλαμε να την αντιστρέψουμε σε sell, πατώντας αυτή την επιλογή έχουμε ευρώ-δολάριο 10.000 sell. Η συγκεκριμένη εντολή εκτελεί δύο εντολές που σε κάθε άλλη πλατφόρμα θα θέλαμε να κάνουμε δύο επιπλέον ενέργειες. Στην πλατφόρμα FX Pro C-Trader μπορούμε να κάνουμε με ένα μόνο κλικ. Επιπλέον υπάρχουν και κάποιες σημαντικές διαδικασίες όπου ένας trader μπορεί να προστατέψει τις εντολές που έχει. Στα αριστερά των εντολών μας, πατώντας το εικονίδιο της ασπίδας, ανοίγει ένα παράθυρο το οποίο μας οδηγεί σε κάποιες ενισχυμένες εντολές που έχει η πλατφόρμα FX Pro C-Trader. Η πρώτη επιλογή είναι ότι ένας trader μπορεί να επιλέξει πολλαπλά take profit και να κλείσει τη θέση του. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα που έχουμε μια εντολή 40.000 και επιλέγουμε το take profit, το πρώτο να είναι στα 10 pips, το δεύτερο να είναι στα 20 pips, 10 και 10.000, 20.000 θέση. Επειδή είναι 40.000 βλέπουμε ότι θα υπάρχει ένα υπόλοιπο 20.000 εάν η εντολή αυτή ενεργοποιηθεί. Υπάρχει εντολή για trailing stop loss. Για παράδειγμα, ένα trader μπορεί να επιλέξει ότι θέλει το trailing stop loss να ενεργοποιηθεί αφού η ισοτιμία κινηθεί 30 pips πάνω από την θέση που έχει ανοίξει και στη συνέχεια να γίνεται trailing το stop loss του για κάθε 10 pips. Μία ακόμα επιλογή, move stop loss to break even, που σημαίνει ότι μετά από ένα προκαθορισμένο ποσοστό, μετά από κάποια προκαθορισμένα pips, το stop loss θα μετακινηθεί στο 0, αποτρέποντας τη θέση από το να καταγράψει κάποιες ζημιές. Και οι δύο αυτές εντολές είναι ενεργές μόνο όσο η πλατφόρμα παραμένει ανοιχτή. Σε διαφορετική περίπτωση θα πρέπει να υπάρχει κάποια σύνδεση με το VPS της FX Pro.
Σε περίπτωση που δεν είναι ενεργό το trailing stop loss ή το move stop loss του break even, τα κλασικά stop loss και take profit παραμένουν ανοιχτά ενεργά ακόμα και όταν η πλατφόρμα είναι κλειστή. Η πλατφόρμα FX Pro Trader έχει χτιστεί με βάση το μοντέλο Agency Model της FX Pro και αυτό σημαίνει ότι όταν έχουμε πάρα πολλές εντολές ανοιχτές, όπως αυτή τη φορά που βλέπουμε εδώ στο γράφημά μας, πατώντας το Close All, όλες οι εντολές μπορούν να κλείσουν σε σύντομο χρονικό διάστημα, όπως θα παρατηρήσετε τώρα. Μία ακόμα όμως χρήσιμη καινοτομία από το FX Pro C-Trader είναι και η δυνατότητα που έχει ένας trader να προσθέσει κάποιους επιπλέον δείκτες τεχνικής ανάλυσης. Από την επιλογή F στην περιοχή των γραφημάτων, στην επιλογή περισσότεροι δείκτες, ανοίγει μια νέα καρτέλα που μας οδηγεί στην περιοχή των δικτών της πλατφόρμας C-Trader. Αφού επιλέξουμε όποιον δείκτη θέλουμε, επιλέγουμε για παράδειγμα το Super Trend, πατάμε Download, ενεργοποιούμε το αρχείο που κατεβαίνει και στη συνέχεια επιστρέφουμε και πάλι στην πλατφόρμα FX Pro C-Trader, επιβεβαιώνουμε όλους τους δείκτες και όλα τα παράθυρα που έχουν ενεργοποιηθεί. Στη συνέχεια, χωρίς να χρειαστεί να κλείσουμε την πλατφόρμα, προσαρμοσμένοι δείκτες Super Trend, ανοίγει ένα παράθυρο, το επιβεβαιώνουμε και ο συγκεκριμένος δείκτης προστίθεται αυτόματα στο γράφημα. Αυτή είναι η πλατφόρμα FX Pro C-Trader και για όσους θα ήθελαν να δοκιμάσουν αυτά τα χαρακτηριστικά, ο τρόπος με τον οποίο θα μπορέσετε να κατεβάσετε την πλατφόρμα από την ιστοσελίδα της deltaforexgroup.gr, ανοίξτε demo λογαριασμό και στη συνέχεια οδηγήστε σε μια σελίδα της FX Pro, όπου αφού συμπληρώσετε τα στοιχεία σας σε λιγότερο από 3 λεπτά, στο email σας θα λάβετε τους κωδικούς όπου θα μπορέσετε να ενεργοποιήσετε την πλατφόρμα FX Pro C-Trader. Φυσικά μην ξεχνάτε ότι για οποιαδήποτε περισσότερη βοήθεια πάνω στην πλατφόρμα FX Pro C-Trader μπορείτε να επικοινωνήσετε με την Delta Forex Group στα τηλέφωνα 210 95 155 10 και 210 95 155 12 και φυσικά το email info deltaforexgroup.gr.